Here we go. Λοιπόν, είμαι εδώ με το φίλο μου το Σωτήρη. Fuck yeah! Έχει έρθει εδώ να βοηθήσει την κατάσταση Fuck yeah! για το επόμενο challenge έλεος. That's fucking right, man! That's fucking right! Λοιπόν, το πρώτο είναι αλατοπίπερο. Το δεύτερο είναι τα πισινά. Και το τρίτο είναι τα μέσα έξω. Τα μέσα έξω. Για να καταλάβατε και λίγο τι παίζει εδώ πέρα, έτσι, γιατί σας βλέπω λίγο περίεργος. Λοιπόν, ρίχνουμε λίγο πιπεράκι. Τόση είναι η ποσότητα, πρέπει να στεφάρουμε όλο αυτό. Και σνίφα. Έλα. Δεν αντέχει ούτε λίγο. Τραβάει ήδη. Το zoom πως βγαίνει. Από αυτό εδώ, άχρηστη. Περίμενε, θα το σνιφάρω όλο. Να σε δω. Πού είναι το δάκρυ? Θέλω να δω το δάκρυα. Κάτσε μωρή. Περίμενε. Έλα, μην είσαι φλόρος. Εσύ με αγώνει. Γιατί σε αγώνω εγώ, γιατί? Κάτσε να φτιάξω τη γραμμή. Σάρα. Γιατί σε κάθε μου βίντεο κάποιος χρέει. Τρέχει μιξόνι ρε φίλε. Το χαρτί δεν έχει. Δεν έχει να φτύνεις. Καλά τα ξέρω. Δεν έχουμε ούτε νερό. Να σου πω, έλα, δεν θες να σνιφάρω και αυτά τα τρίματα? Ναι, θα τα κάνω. Έλα ρε τώρα. Ή κάνουμε κάτι, δεν κάνουμε. Μπορείς να πεις έλεος και να σταματήσεις. Μέχρι εκεί μπορούσα. Λοιπόν, δεν τα κατάφερε. Η σειρά μου. Έλα, keep going baby. Περίμενε. Το κάνω πολύ πιο γρήγορα από σένα. Θα σε φάω, ρε. Χαμάει το αλάτι. Μια. Τρέχουν οι μίξες μου. Τις γλύβω τον αλάτι. Τελείωσα. Α! Δηλαδή θες να μου πεις ότι εσύ κέρδισες? Ναι. Επόμενο challenge. Μαστιγώματα. Ας ξεκινήσει το μαστίγωμα. Πιο δυνατά ρε μαλάκα. Μην πετύχεις κανένα αρχίδι, αυτό τσούσε. Συνέχισε. 4 ως τώρα. 5! Όχι στο ίδιο σημείο συνέχεια. 6. Οκλαχώμα! Όχι. Δεν υπάρχει περίπτωση. 8. Και δεν με νοιάζει, αρχίδια μου. Εντάξει, δεν νομίζω να αντέξω εγώ. Σειρά μου. Εγώ είμαι κορίτσι. Δεν μας νοιάζει. Είσαι βιτσιόζα όμως. Σκάσε και στήσου. Σκάσε και στήσου είπα. Εγώ είμαι κορίτσι, αντέχω λιγότερο, εντάξει. Μ' αρέσει που σου λέω να μην το κάνεις εδώ
εδώ. Αου! Τρεις. Οκλαχώμα. Δεν μπορώ. Νίκησα. Δεν είμαι μαζόχος σαν αυτόν. Επόμενο challenge. Fuck. Εντάξει, 1-1. Όχι το επόμενο. Κάτσε, τι έβαλες τώρα? Το 1 λίτρο. Άλλο καπάκι έβαλες, λάθος. Άχρηστη. Κίτρινο. Εγώ θέλω μπλε, επειδή είμαι αγόρι. Είσαι τόσο έξυπνος. Μην το ρίξεις όλο. Τι κάνεις κι εσύ μπλε? Εγώ πράσινο θέλω. Ξυπνάδας. Κάνει και συνδυασμούς χαμάτων. Λοιπόν, να δούμε ποιος θα πιει το πιο πολύ. Έχουμε κι άλλο. Για καταλαβαίνόμαστε. Δύο τέτοια. Είναι 1,5 λίτρο αυτό εδώ πέρα όπως το βλέπετε. 1,5 λίτρο. Ποιος θα πιει 3 λίτρα? Μαλάκα, δεν μπορώ καν να το μιλήσω. Σίγουρα κάπου. Τι κάνεις μόνο το παιδί? Έμεινες τόση ώρα. Ξέρω εγώ. Νόμιζα ότι πήρα πιο πολύ ρε μαλάκα. Έχουμε πιει σχεδόν το ίδιο. Ναι. Ήτανε το πιο ηλίθιο πράγμα, ρε. Αυτό είναι αντίδραση για να μην ξεράσω. Εν τω μεταξύ, υποτίθεται ότι δεν πρέπει να φάμε για να το κάνουμε αυτό και έχουμε φάει και οι δύο. Καρόνια. Νομίζω ότι ήταν χειρότερα με. Με άδειο στο μάχη, άμα βάλεις όλο αυτό το πράγμα μέσα σου είναι πολύ χειρότερο. Θα ξανάσουμε χειρότερο. Ναι, αλλά τώρα θα ξανάμε μακαρόνια. Συνεχίζει. Και θα έχει πει τόσο. Μαλάκα, πάω να το πει. Σε τι άλλο, πού χώρες να βολώ? Είναι αλήθεια να κατέβομαι. Δεν μ' αρέσει το γάλα. Fuck yeah. Μην ξεράσουμε. Δεν μ' αρέσει το γάλα καθόλου. Σκάσου και πίνε. Μην κοιτάς. Είναι δύσκολο. Έχουμε έναν τυπάκο εκεί πέρα που απλά κάθεται και κοιτάει και με γελάει. Ότι πας που δεν πας, που ποδοπατάς. Γιο. Δεν έχεις πιει τούτο το μισό. Δεν μ' αρέσει το γάλα. Όταν σου έλεγα εγώ να βάλουμε λεμόνι στο μάτι, δεν μ' άκουγες. Ρε, δεν θέλω να κάνουμε το... Σου πω, μην το κρατάς μέσα σου. Άμα σου έρχεται κάτω, βγάλω το από μέσα σου. Είναι χειρότερο. Έλα, κοπέλα μουσίκο. Πρέπει να ανθώνεσαι στην κάμερα. Να την κατεβάσω εδώ. 5 λεπτά. Κατέβασε έτσι. Ναι, από ό,τι βλέπετε έχουμε πιει μόνο τόσο. Και έχουμε φρικάρει από τώρα. Πελερώνεις. Πιες. Έλα, αυτό είναι μαλακία τώρα. Θα πιω. Περίμενε, πρέπει να το πάρω απόφαση. Θες να πάθουμε κάτι? Κάτι που δεν έχεις ακούσει τίποτα για το γάλα? Ότι παθαίνεις κάτι? Ήθελες να πιεις κεριά και ρωτάς αν σου κάνει τίποτα το Δεν γάλα. θα τα πίνα τα κεριά, δεν τα βάζα μέσα μου στο στόμα μου. Και καλά. Τα βάζα εγώ μέσα σου. Μετά θα βάλω εγώ αυτή τη μαλακία μέσα σου. Δεν μπορώ άλλο. Αυτό είναι δικό μου. Μου πήρε το γάλα μου. Το δικό σου πιο δροσερό. Γιατί? Ο Άγγελος έχει βαρεθεί. Όχι πάνω μου, θα σε γαμίσω. Αντέχω λίγο ακόμα. Πάει. Πάει το πρώτο. Σταγονίτσα. Σκάσε, πάει το πρώτο είπα. Μην είσαι τόσο φλόρος. Τη σταγονίτσα! Από πότε δίνουμε σημασία στις σταγονίτσες?
Κλείσε τα γονίτσα. Σκάσε. Μαλάκα χαμά, είναι μπλε. Χωρίς μακαρόνια. Λάτα τα μακαρονάκια. Μαλάκα μου βάλεις πιο πολύ τώρα. Είσαι τρελή. Γαμάει. Σταμάτα. Επίτηδες το κάνεις. Θες. Περίμενε. Θα πιω. Κότα να γλύψεις αυτό. Εννοείται κότα. Γλύψτε εσύ. Ρε, έχω πεθάνει. Το βλέχομαι. Μη σήκωσέ το, μετά πρέπει να τα καθαρίσει. Ισοπαλία. Όχι ισοπαλία, νίκησα. Όχι. Αυτά τα δύο είναι δικά σου γιατί είναι οι δύο πόντι μου που νίκησα. Όχι. Είπαμε ότι άμα τα παρατήσεις τώρα θα βγούμε ισοπαλία σε αυτό. Επειδή εγώ δεν το έχω πιει όλο και στα παράτησες. Ισοπαλία, Καριόλη. Αυτό είναι αδικίαρμα, λέγα. Δηλαδή, εγώ τόση ώρα τσάμπα ξέρναγα. Ναι. Έλα, βάλουμε ένα τέλος στο βίντεο. Βάλουμε ένα τέλος στη ζωή μου. Αυτό για τέλος. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχω νικήσει στα challenge. Είμαι ο νικητής, μπορείτε να κρίνετε και μόνοι σας πίσω. Θα μου πετύχει στα αρχίδια μόνο. Αυτό θέλω. Λοιπόν, είμαι ο νικητής από ό,τι βλέπετε. Να σου γαμίσω! Ισοπαλία έχουμε βγει. Ωραία, θα το αφήσουμε να το κρίνουν από μόνοι τους. Ισοπαλία είπα! Αυτό μπορώ να το κάνω και δεν με βάζετε απλά να βαράω κόσμο. Αυτό. Λοιπόν, κρίνετε μόνοι σας.